Οι κουκλίστικες μύτες ανήκουν στο παρελθόν. Μέχρι χθες ήταν στη μόδα ίδιες υπερβολικά ανασηκωμένες μύτες. Σήμερα το κλειδί είναι η λειτουργία, φυσική αναπνοή και σωστή ανατομία και η ατομική κατασκευή της μύτης σε ισορροπία με ολόκληρο το αναπνευστικό σύστημα. Γιατί η ίδια μύτη σε διαφορετικά πρόσωπα και σε διαφορετικές συνθήκες λειτουργεί διαφορετικά. Ο στόχος δεν είναι να κάνουμε όλους το ίδιο όμορφους. Ο στόχος είναι να επαναφέρουμε τη φυσική λειτουργία της μύτης. Ελεύθερη αναπνοή, φυσιολογική όσφρηση, καθαρή και δυνατή φωνή. Η σύγχρονη οριλά πρακτική δεν είναι η χαμηλότερη τιμή με κάθε κόστος. Είναι η διατήρηση της λειτουργίας και του χαρακτήρα της μύτης. Είναι η αρμονία ανάμεσα στη φωνή και την αναπνοή. Μια καλή οριλά επέμβαση δεν φαίνεται. Απλώς αναπνέετε πιο εύκολα, ροχαλίζετε λιγότερο τη νύχτα και αισθάνεστε καλύτερα τις μυρωδιές και παραμένετε ο εαυτός σας.